Τώρα, να προχωρήσουμε λίγο στους κλινικούς προγνωστικούς παράγοντες. Είναι σημαντικοί κλινικοί προγνωστικοί παράγοντες που θα μας οδηγήσουν στο να κάνουμε ή όχι πολυδύναμη θεραπεία. Είναι η εξής. Το στάδιο, στο οποίο βλέπουμε ότι υπάρχει διαφορά σε στάδιο ΤΑΒ2 στη συνολική επιβίωση, 56% έναντι 44% σε ΤΑΒ3 και 17% σε ΤΑΒ4. Η υδρονέφρωση, πολύ σημαντικός παράγοντας επίσης, στο οποίο πάλι βλέπουμε ότι υπάρχει διαφορά τόσο στην πλήρη απάντηση όσο και στην συνολική επιβίωση και στην ειδική για την νόσο επιβίωση, υπέρ αυτών των ασθενών που δεν είχαν υδρονέφρωση. Η ηλικία δεν παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο, τουλάχιστον όσον αφορά την ειδική για την νόσο επιβίωση, ενώ για τη συνολική επιβίωση μπορεί να πούμε ότι εδώ βλέπουμε μια μελέτη, δεκαετής επιβίωση είναι πάνω από 75 ετών, είναι 22%, πάνω και λιγότερο από 70 είναι 40%. Ενώ αυτό που είναι επίσης σημαντικό είναι και η διουρηθρική εκτομή. Πρέπει να έχουμε μια μακροσκοπικά ολοκληρωμένη tour, γιατί σε διαφορετική περίπτωση, σε μη μακροσκοπικά ολοκληρωμένη tour, τα αποτελέσματα είναι είναι πιο φτωχά. Και το ίδιο και στο ποσοστό επίσης των ριζικών κυστεκτομών. Έτσι, από μια μακροσκοπικά ολοκληρωμένη tour σε και όχι. Γιάννη, μου επιτρέπεις λίγο να σταθώ πάλι εδώ, γιατί νομίζω είναι σημαντικά και ουσιαστικά αυτά καθορίζουν ποιος ασθενής μπορεί να κάνει συντηρητική θεραπεία. Και θα δούμε και πιο κάτω τις ενδείξεις. Το στάδιο είναι πολύ σημαντικό. Με όλα του τα προβλήματα, υποσταδιοποίηση, υπερσταδιοποίηση, μάλλον υποσταδιοποίηση στη δική μας την περίπτωση, είναι σημαντικό. Μιλάμε για ΤΑΒ2. ΤΑΒ3 δεν είναι κακά αποτελέσματα, αν σκεφτούμε και τα αποτελέσματα της κυστεκτομής. Εντάξει, για τα ΤΑΒ4 δεν συζητάει κανένας. Όσον αφορά την υδρονέφρωση, γιατί πρώτον έχεις διήθηση. Εντάξει, άρα ποτέ δεν μπορεί να είσαι ριζικός σε μια τέτοια διουρηθρική. Εντάξει, άρα αμέσως αυτοί οι ασθενείς εξαιρούνται από τις ενδείξεις αυτές. Η ηλικία δεν έχει καμιά διαφορά. Εντάξει, μπορεί η συνολική επιβίωση ένα 75 να έχει άλλες αιτίες θανάτου. Εντάξει, και συνήθως τι ασθενείς είναι αυτοί. Καπνιστές, άρα αγκιακοί, πνευμονοπάθειες, καρκινοσκύθη. Συνήθως πάνε μαζί αυτά. Γιατί η αιτία είναι το κάπνισμα. Και τελικά, όπως είπαμε και πάλι το επαναλαμβάνουμε, η καλή διουρηθρική εκτομή είναι το α και το ω σε όλη αυτή την... Έτσι πάμε στην επιλογή των ασθενών, η ενδείξη δηλαδή της πολυδύναμης θεραπείας, που είναι η απουσία υδρονέφρωσης που είπαμε. Πρέπει να έχει καλή νεφρική λειτουργία, γιατί η πλατίνα είναι νεφροτοξική. Πρέπει να είναι σε καλή γενική κατάσταση, performance status δηλαδή, γιατί τόσο για να αντέξει και τη χημειοθεραπεία, αλλά και για να αντέξει και την ενδεχόμενη κυστεκτομή. Να μην έχει in-situ που είπαμε στην αρχή. Να έχει μέγεθος μικρότερο 5 cm με ονείρηση σε θέση που μπορεί να αφαιρεθεί ολόκληρος όγκος με διουρηθρική εκτομή και να μην έχουμε μεταστατική νόση στους λεμφαδένες μετά από αξονική και MRI. Τώρα εδώ είναι αυτό που είπε προηγουμένως ο κύριος Τζόρτζης, ότι βλέπουμε ότι από δύο μεγάλες, αν και δεν υπάρχουν συγκριτικές και τυχιοποιημένες μελέτες που να συγκρίνουν την κυστεκτομή με την πολυδύναμη θεραπεία, ωστόσο μπορούμε να δούμε εδώ από δύο μεγάλες χειρουργικές, αν συγκρίνουμε τις δύο μεγάλες χειρουργικές σειρές αυτές με τα δύο αυτά κέντρα πολύ μεγάλες πάλι σειρές πολυδύναμης θεραπείας, βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα είναι περίπου τα ίδια, συγκρίσιμα δηλαδή. Τώρα, η ποιότητα ζωής είναι, πιστεύω, ένα συν για την πολυδύναμη θεραπεία, σημαντικό συν. Γιατί καταρχήν διατηρούμε την κύστη. Έτσι, από μελέτες και ουροδυναμικές μελέτες βρέθηκε ότι το 75% των ασθενών είχαν καλή διατασιμότητα, φυσιολογική ροή και χωρητικότητα. Επίσης, είχαμε φυσιολογική αισθητική λειτουργία στην πλειονότητα των ασθενών. Μόνο 2% των ασθενών είχαν ρυκνή κύστη και υπευλήθησαν σε κυστεκτομή. 19% είχαν ακράτεια, αλλά 11% χρησιμοποιούσαν πάνες. 85% είχαν ήπια ή και καθόλου κυστικά ενοχλήματα. Ενώ 1/3 των αντρών είχαν απόφραξη και 1/3 των γυναικών επιτακτικότητα. Τώρα, είναι ψηλά τα ποσοστά αυτά, γιατί ένα άλλο πράγμα που μου έκανε εντύπωση, λίγο η καθημερινή μας πρακτική είναι το εξής. Ότι όποιος κάνει ακτινοθεραπεία έχει πολλά προβλήματα. Γιατί δεν ξέρω αν είναι η δική μου εντύπωση αυτή, το δικό μας κέντρο είναι πιο τέτοιο. Αλλά φανταστείτε ότι 75% είχαν καλή διατασιμότητα, έτσι, στα 64 γκρέι.
Εντάξει. Παρακαλώ, ναι. Υπάρχει ένα ερώτημα. Πότε μετρήσει όλο το Μετά από ακτινοθεραπεία είναι γνωστό ότι δεν εμφανίζονται αμέσως τα γεστικά ενοχλήματα, μεσολαβεί ένα διάστημα. Ναι. Άρα αυτό που δεν ξέρουμε είναι πότε ακριβώς έγινε ο έλεγχος σε σχέση με την ποιότητα ζωής. Έγινε στο τρίμηνο, στο εξάμηνο, στον χρόνο. Ήταν περίπου στο έτος. Ήταν περίπου στο έτος. Ένα λεπίση είναι ότι στο γενικό πληθυσμό σε αυτές τις ηλικίες και σε άντρες και σε γυναίκες έχουμε πολλά λάτς. 75% να είναι. Ούτε στο γενικό πληθυσμό δεν θα έχει τόσο πολύ ψηλό ποσοστό. Εντάξει, αυτός που στον πληθυσμό που λέμε που πήγαινε σε πολυδύναμη θεραπεία. Εντάξει, δεν είναι, μιλάμε τώρα για γενικό πληθυσμό. Και όμως αυτά είναι τα αποτελέσματα. Άρα έτσι, η ποιότητα ζωής σαφώς είναι καλύτερη από μια εξτεκτομή. Γιατί διατηρεί την κύση του άλλος χωρίς πολλά προβλήματα. 1-2% αυτό είναι από τη γερμανική μελέτη του Erlangen. 2% είχε ρυκνή κύστη και μπήκε σε εξτεκτομή. Και τα υπόλοιπα είναι από τα διάφορα κέντρα. Προσπαθήσαμε σε αυτό τον πίνακα και βλέπετε και τις αναφορές από κάτω. Από όλα αυτά τα τρία κέντρα μεγάλα που έχουν γίνει οι σειρές αυτές, τα αποτελέσματά τους. Βασιλή, λίγο πίσω στη διαφάνεια. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα γιατί όλοι κοντοστάθηκαν, έτσι. Λοιπόν, είναι το, για μένα η εκτίμησή μου είναι ότι είναι το σταθερό πρόβλημα που έχουμε στις εκτιμήσεις οι ογκολόγοι, οι ουρολόγοι. Δεν έχουν καμία σχέση με το τι θεωρούμε εμείς λάτς, τι θεωρούμε αισθητική λειτουργία, τι. Έχουν τα δικά τους κριτήρια. Δηλαδή είναι αυτό που λένε, έλα μωρέ καρκίνο είχες τώρα και επειδή δεν σου ξεκόλυνται, έλα μωρέ επειδή κατουργέσαι. Είναι εντελώς διαφορετική η θεώρησή τους. Και βέβαια, αυτό τώρα προφανώς δεν εξηγείται. Να, εδώ πέρα τώρα έχω το Βάιο και τον Απόστολο που μουρμουρίζουν. Λέει, αυτά είναι τρέλες που λένε. Δηλαδή, 75% διαθεσιμότητα με μια συγκεκριμένη, δύο έκανα ρυκνή κρίστη. Δηλαδή, πώς από το ένα που δεν πήραξε καθόλου, δηλαδή ο άλλος τι είχε. Είχε το παράξενο γονίδιο που βρέθηκε και χτύπησε. Λοιπόν, 19% είχαν ακράτεια και 85% είχαν οικιστικά ενοχλήματα. Αλλά το 1/3 είχε μπου, το 1/3 είχε επιτακτικότητα από το γυναικό μας. Τρελάνουνε. Πόσο 85% όταν το 1/3 είχε επιτακτικότητα. Είναι διαφορετικές μελέτες. Τις βάλαμε σαν πίνακα, είναι από διαφορετικά. Πες μας, μας τρελαίνεις τόση ώρα. Αυτό είναι από κάτω, αυτό το λέμε από κάτω. Το είπα, είναι από κάτω, είναι από διαφορετικά κέντρα, απλώς μπήκαν σε ένα πίνακα με τις αναφορές από κάτω. Είναι από διάφορες μελέτες. Και γι' αυτό έκανα το σχόλιο. Ο καθένας βγάζει ό,τι θέλει. Ακριβώς αυτό είναι. Θα κάνουμε και εμείς μία να βγάλουμε διαφορετικά. Εντάξει. Παρακαλώ, Ηρακλή. Εντάξει, στην ξεκινήση. Εγώ πάντως δεν θα αισθανόμουν έκπληξη αν έβλεπα, ας πούμε, αντίστοιχες μελέτες για την ποιότητα ζωής των κυστεκτομηθέντων, ας πούμε. Δηλαδή, ουσιαστικά η ποιότητα ζωής αυτών που έχουν υποβληθεί σε κυστεκτομή ίσως δεν είναι τόσο κακή, με δεδομένο ότι αυτοί έχουν αποδεχθεί ότι ουσιαστικά έκαναν μια ακροτηριαστική μεν επέμβαση για να σωθούν. Και αν τους ρωτήσεις, ίσως, δεν ξέρω, δεν έχω τα στοιχεία, θεωρούν είναι ότι έχουν και μια καλή ποιότητα ζωής από εδώ και πέρα. Όχι, είναι το ίδιο καλά, είναι το ίδιο και εκεί. Δύο λεπτά λίγο. Ηρακλή, εδώ πέρα θα πρέπει να συνηθίσουμε να κάνουμε μια διάκριση. Η διάκριση είναι μεταξύ της ποιότητας ζωής και του well-being. Είναι εντελώς διαφορετικό. Η ποιότητα, ποια είναι η διαφορά. Γιατί αυτό, άμα ήταν κάποιοι ψυχολόγοι υγείας, θα μας τα έλεγαν. Λοιπόν, η ποιότητα ζωής έχει κάποια ερωτηματολόγια τα οποία εμείς εκτιμούμε ποιες θα ήταν οι βασικές λειτουργίες που θα έπρεπε να κάνει. Ορίζονται από εμάς τι θα ήθελε να κάνει ο άρρωστος και τι θα έπρεπε να κάνει. Στο well-being είναι το perception του ασθενή. Πώς νιώθει εκείνος ο ίδιος. Θεωρώ ότι η ποιότητα ζωής προφανώς επηρεάζεται πάρα πολύ βάναυσα. Αλλά αυτό που λέει η Ηρακλή είναι ότι το well-being τους είναι καλό. Γιατί έχουν συνηθίσει, νιώθουν, κάνουν μια προσαρμογή ανάλογα με τον τέτοιο. Και αυτό όντως υπάρχει μεγάλη διάσταση. Όλοι το βιώνουμε στην κλινική πράξη με τους ασθενείς μας. Έρχονται σε φυλάνε, είναι χαρούμενοι, νίκησαν τον καρκίνο κτλ. Έτσι. Πολύ περισσότερο από τον καρκίνο του προστάτη που λόγω μετά, άμα αρχίσουν ορμονοθεραπείες, μπαίνουν στην κατάθλιψη, στην και στα διάφορα άλλα. Άρα η διάσταση και γι' αυτό είναι άλλα ερωτηματολόγια της ποιότητας ζωής, άλλα ερωτηματολόγια για το well-being. Εντελώς διαφορετικά. Έτσι, συνοψίζοντας να πούμε ότι τι λένε τα guidelines της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής Εταιρείας, ότι η πολυδύναμη θεραπεία είναι μια εναλλακτική θεραπεία σε επιλεγμένους όμως καλά πληροφορημένους ασθενείς, στους οποίους η κυστεκτομή δεν θεωρείται είτε για ιατρικούς είτε για προσωπικούς λόγους εφικτή.